filles, plus rapides que le son. Ils sont même verts, plus vite que l'éclair, aux anges des lumières. Bang, bang, Lucky Luke, bang, bang, Lucky Luke, elle dit qu'à le bang, bang, Lucky Luke, bang, bang, Lucky Luke. C'est un homme qui n'a peur de personne, même pas des Dalton. Βλέπετε αυτό εκεί το φτωχό και μόνο τρένο που πηγαίνει μακριά από το σπίτι μου? Λοιπόν, είμαι και εγώ πάνω σε αυτό, καθώς επίσης και το αγαπημένο μου άλογο η Ντόλι. Μπορεί να μην είμαι στην πρώτη θέση, αλλά σίγουρα είναι καλύτερα από το περπάτημα. Ο φίλος μου ο Λούκι Λουκ είναι πάνω σε αυτό το τρένο και αν μπορέσω να το προλάβω σίγουρα θα του κάνω έκπληξη. Πάτε κι εσείς το σπασμένο σπιρούνι, ξένα μου. Ναι, με λένε Λούκι Λουκ. Λοιπόν, κύριε Λούκι Λουκ, είστε πολύ τυχερός. Γιατί εγώ, διάσημος Dr. Φάιλον Μπίκερ, θα σου επιτρέψω να γίνεις ο πρώτος άνθρωπος που θα αγοράσει το διάσημο φάρμακό μου. Είναι ιδανικό για το λουμπάκο, τη δυσπεψία, τους πόνους, το στομακόπολο. Το σπασμένο σπιρούνι! Και για σπασμένα σπιρούνια. Μόνο $1 το μπουκάλι. Μόνο... Για κοίτα, αυτό το πράγμα είναι πολύ δυνατό. Ευτυχώς που εγώ δεν υποφέρα από λουμπάκο. Και τώρα θα πάω να πάρω την Ντόλι. Το ήξερα ότι θα προλάβαινα και τώρα δεν θα περπατήσω καθόλου μέχρι να φτάσουμε. Σταθμό σπασμένο σπιρούνι, τέρμα της διαδρομής. Κατεβείτε όλοι. Έλα Ντόλι, πάμε. Όταν λέω όλοι εννοώ και τα κοπρόσκυλα. Για κοίτα να δεις. Αυτός είναι εκείνος ο περιπλανόμενος σκύλος, Ράντα Μπλαν. Ναι, αυτός είναι και θα ήθελα να είχε πάψει να περιπλανιέται. Α, φαίνεται πολύ ειρηνικό μέρος. Νομίζω ότι τελικά θα μου αρέσει. Άγρια δύση όπου τα βουβάλια τρέχουν ελεύθερα. Δεν την ανεμάζουν άγρια για χάρη γούστου νεοφερμένε. Μήπως άκουσα καμιά αποθαρρυντική λέξη, Νέος νεοφερμένος. Ας του δείξουμε πώς καλωσορίζουμε εμείς την άγρια δύση. Ω, να οι πρώτοι μου πελάτες. Κύριοι, μήπως σας ενδιαφέρει να δείτε ένα μπουκάλι με... Αχα, οι κάτοικοι καλωσορίζουν τον κύριο Μπίκερ με το συνηθισμένο τρόπο που καλωσορίζουν τους νεοφερμένους. Γεια! Σε ανεβάζει αυτό νεοφερμένε! Μάλλον σαν να το κατεβάζει! Η διασκέδαση τελείωσε, παιδιά. Θέλετε να σας πετάξω πουθενά, κύριε Μπίκερ? Αρκετά πετάγματα είχα εδώ στη Δύση. Πήγαινε μέσα στο γραφείο εισιτηρίων. Θα γυρίσω πίσω στην Ανατολή πάλι. Αυτός δεν είναι εντάξει άνθρωπος, μου πήρε τη θέση μου. Αφού αποχαιρέτησα τελικά τον νεοφερμένο, κατευθύνθηκα προς το νεκροταφείο της πόλης για να πω ένα αντίο σε έναν παλιό καλό φίλο. Και έτσι λοιπόν, φίλοι μου, το σπασμένο σπιρούνι έχασε άλλον έναν πολίτη. Ναι, και ο Λούκι Λουκ έχασε ένα καλό φίλο. Αυτού του είδους οι σκηνές πάντα με συγκινούσαν. Κύριε Λουκ, το όνομά μου είναι Τζέφερσον και ήμουν ο δικηγόρος του Μπάντι, ή μήπως θα έπρεπε να πω του Χάρολντ Λούσιους Μπάμπικτον. Ποτέ δεν ήξερα ολόκληρο το όνομά του. Μήπως θα θέλατε να σας πάρω μαζί μου? Η άμαξά μου είναι στη διάθεσή σας, κύριε. Ω, τι ανατριχιαστικό. Ευχαριστώ, αλλά καλύτερα να πάω μόνος μου. Εσείς τι λέτε, κύριε μου? Καημό το έχω να πάω κάποιον μέσα στην πόλη, έστω και για μια φορά. Σε ευχαριστώ για την εξυπηρέτηση, Λουκ. Τι αδικία, εάν συνεχιστεί αυτό, εγώ δεν θα πάρω τη θέση μου πίσω ποτέ. Γιατί το συμπιασύνει αφεντικό, αφού πέθανε ο Μπάντι, το ράτσο του τώρα θα το πάρεις εσύ ο Αρπάχτρας. Ακριβώς έτσι είναι και θέλω να βάλω γρήγορα τους φασάρες μου. Δεν είναι τυχαίο που με λένε Αρπάχτρα. Τώρα που πέθανε ο Γερομπάντι, εσύ θα γίνεις ο μεγαλύτερος ιδιοκτήτης γης σε όλη την περιοχή. Πρόσεχε αφεντικό, ο βοήθος του Μπάντι μπορεί να είναι κάπου εδώ. Ο Σάμ ο Βουνίσιος,
Δεν με τρομάζει με αυτός ο γεροερημίτης. Ίσως πρέπει να είμαι λίγο πιο προσεκτικός. Δεν υπάρχει κάτι που μισώ πιο πολύ από ένα κοινό αρπάχτραγης. Είναι 3 κοινοί αρπάχτρες. Αφεντικό, ας εξαφανιστούμε. Δεν θα με κάνει με μια πιστολιά να βάλω την ουρά στα σκέλια. Μάλλον θα βάλω την ουρά στα σκέλια. Μα τα χίλια εξάσφαιρα, άκουσα πυροβολισμούς. Και ακούστηκαν από το ράτσο του Μπάντι. Αυτό σημαίνει φασαρία. Γεια! Μακάρι να μην το έκανε αυτό. Ώστε λοιπόν είναι η συμμορία του Αρπάχτρα, του Τζακ Αρπάχτρα. Έπρεπε να το είχα καταλάβει ότι θα προσπαθούσε να κλέψει το ράτσο του Μπάντι τώρα που πέθανε. Αυτός ο καλός άνθρωπος έχει μία θέση στη σέλα του για μένα. Νομίζω ότι το ράτσο του Μπάμικτον δεν θα πέσει στα χέρια του Αρπάχτρα. Για ρίξε μια ματιά εδώ σε αυτό το τηλεγράφημα. Τι πράγμα, ο αριψιός του Μπάντι από την Αγγλία κληρώνει το ράτσο. Φτάνει εδώ με το πρωινό τρένο. Και εγώ, ο Λούκι Λουκ, σας λέω υπεύθυνα ότι θα φροντίσω να μην πάθει τίποτα. Ετοιμαστείτε τώρα, παιδιά. Το τρένο ήρθε ακριβώς την ώρα του. Θα κάνουμε τον ανιψιό του Μπάντι να μετανιώσει που ήρθε στην περιοχή μας. Ναι, θα κάνει στροφή επί τόπου και θα πάρει των οματιών του για την Αγγλία. Και τότε το αφεντικό θα πάρει το ράτσο. Του σπασμένο Σπυρούνι, προσέξτε το σκαλί. Και εσύ νεοφερμένε πρέπει να προσέχεις περισσότερο που πατάς. Νεοφερμένος, αυτός είναι. Θα έλεγα ότι εμείς κάπου έχουμε συναντηθεί. Σε πιάσα. Ας του κάνουμε μια ψυχρολουσία. Δεν είναι απαραίτητο, ξέρετε. Έκανα μπάνιο πριν φύγω από το Λονδίνο. Έκανες μεγάλο λάθος που ήρθες στο σπασμένο Σπυρούνι Μπάντμιγκτον. Εμένα είπατε Μπάμπιγκτον. Νομίζω, κύριε, ότι εσείς είστε που κάνετε λάθος. Ο μπάτλερ μου έχει δίκιο. Αν ψάχνετε για το Waldo Badminton, αυτός είμαι εγώ, κύριε. Μάλιστα, αυτός είναι ένας πραγματικός νεοφερμένος. Πιάστε τον. Εντάξει, παιδιά, φέρτε το μουσαμάρ. Ναι. Έχω διαβάσει για αυτό το παράξενο έθιμο που έχετε. Μια στιγμή μόνο, σας παρακαλώ. Τζάσπερ, κράτησέ μου για λίγο αυτά. Πώς θέλετε, κύριε μου. Εντάξει λοιπόν, παιδιά, αρχίστε αμέσως. Είναι πολύ περίεργο έθιμο, θα έλεγα. Βάλτε λίγη δύναμη παραπάνω, αν θέλετε, παρακαλώ. Ακούσατε τι είπε ο κύριος. Εμπρός, κουνηθείτε. Ποιον ήρετε. Πολύ καλύτερα, σας ευχαριστώ. Είχα να διασκεδάσω τόσο πολύ από τότε που ήμουν στη γυμνάσιο της Οξφόρδης. Νομίζω πως είμαστε εντάξει τώρα. Αφεντικό, ξέρεις, κουράστηκα πολύ. Μου φαίνεται ότι πρέπει να βάλω ένα τέλος σε αυτό. Περιμένει μια στιγμή, Λουκ. Ο Γερομπάντι, Θεός χωρέστον, ήθελε να δω αν ο ανιψιός του είναι το κατάλληλο άτομο πριν του παραδώσω το ράτζο. Εμπρός, παιδιά, ας δείξουμε σε αυτό το μημό από του μερικά κόλπα. Γιατί να παιδευόμαστε, αφού ούτε καν θα το προσέξει. Ναι, κι εγώ βαριέμαι πολύ. Τότε λοιπόν θα τον αναλάβω μόνος μου. Έλα, Τζάσπερ, αυτοί οι τρελοί επιτέλους τελείωσαν με μένα. Εγώ δεν θα το έλεγα αυτό, κύριε. Πώς σου φαίνεται αυτό, νεοφερμένε. Αρκετά τονωτικό. Αν και εκείνος ο βράχος μπροστά μπορεί να είναι ακόμα πιο καλός. Εγώ νομίζω ότι αυτός ο καινούριος έκανε το κομμάτι του. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να το βοηθήσω εγώ. Είναι εντάξει πάντως. Μπορώ άφοβα να του παραδώσω το ράτσο του. Τα καταφέρατε περίφημα. Σε ευχαριστώ, Τζάσπερ. Όμως πρέπει να μοιραστώ την επιτυχία μου μαζί με αυτόν τον κύριο. Το όνομά μου είναι... Λούκι Λουκ! Ναι. Εσύ μην ανακατεύεσαι περιπλανόμενο καουμπόι. Να, εκείνος ο καλός κύριος πάλι με την αδιαθέση. Μα δεν χρειαζόταν να αφήσει τη δική του. Ακόμα δεν είπα την τελευταία μου λέξη, Λουκ. Μα τι βάρβαρος τύπος. Αυτό ισχύει και για σένα, νεοφερμένε. Θα το πάρω εγώ το ράντζο σου και τίποτα δεν πρόκειται να με σταματήσει, τίποτα. Πήρα μόνος μου την πρωτοβουλία να βγάλω τις αποσκευές μας, κύριε. Μπράβο σου, Τζάσπερ. Ας πάμε τώρα στο καινούριο σου κτήμα, νεοφερμένε. Εντάξει λοιπόν, αλογάκι, ξεκίνα. Δεν άκουσες τι σου είπα. Βάλε μπρος. Κάνε λιγάκι υπομονή μαζί του. Είναι καινούριο στην πόλη. Σου επαναλαμβάνω ότι πρέπει να ξεκινήσει αμέσως. Για προσπάθησε το Day, φίλε μου. Day! Θεέ μου! Βρε, για δες τον πως τρέχει. Ωραίο δεν είναι. Τώρα με ακολουθούν οι φίλοι μου. Τώρα τρέχουμε πάρα πολύ. Εντάξει τώρα, σταμάτα να τρέχεις. Επιμένω ότι θα πρέπει να σταματήσεις. Αν είναι εκεί που είσαι, ξένε. Θα το ήθελα, αν αυτό το ξεροκέφαλο άλογο με υπάκουγε. Ίσως εσείς θα μπορούσατε να πείτε το αντίθετο του Day.
Η λέξη είναι Σας ευχαριστώ, κύριε. Πολύ αποτελεσματική λέξη, θα έλεγα. Πρέπει να τη θυμάμαι. Βλέπω ότι εσείς οι δύο γνωριστήκατε. Μόνο γνωριστήκαμε. Πέσαμε ένας πάνω στον άλλο. Τώρα, Σαμ, θέλω να γνωρίσω τον ανιψιό του Μπάντι, τον Γκουάλτο, το καινούριο σου αφεντικό. Το περίμενα να έρθει, Λουκ. Έλα, γιώκα μου, θα σε ξαναγγίσω τριγύρω. Ομολογώ ότι τουλάχιστον είναι τακτοποιημένο. Μα και βέβαια είναι τακτοποιημένο. Άκου λέει, του έκανα ένα καθάρισμα special. Πρέπει να κουβεντιάσω με αυτόν που κρατάει το σπίτι. Είναι ακριβώς μπροστά σου, Τζάσπερ. Όθε και κύριε, τι είναι αυτή η απέσια μυρωδιά? Αυτό είναι το βραδινό μας, το λέω Βραστόκιος. Πρέπει να μιλήσω με τον μάγειρα. Είναι ακριβώς μπροστά σου. Ω Χριστούλη μου. Εμπρός λοιπόν, Τζάσπερ, φρόντισε να γνωριστείς με το προσωπικό, ενώ ο Λουκ και εγώ θα πάμε για μια μικρή βολτίτσα στο ράντζο. Λοιπόν, είσαι έτοιμος να φύγουμε, Γκουάλτο? Έρχομαι, κύριε Λουκ. Είναι καταπληκτική ημέρα για μια βόλτα με το άλογο. Ας το σκεφτούμε διαφορετικά. Όταν θα ανέβει επάνω δεν χρειάζεται να τον κοιτάξεις καθόλου. Εμπρός, όλοι! Εμπρός, πάμε, παλιόφιλε. Αυτοί οι δύο φαίνεται ότι παίζουν ένα καινούριο παιχνίδι που το λένε εμπρός πάμε. Πρόσεξες αυτόν τον ανόητο Μπάλμικτον με το κόκκινο παλτό. Εκείνο το παλτό μόλις μου έδωσε μια θαυμάσια ιδέα που θα μας βοηθήσει να το ξεφορτωθούμε. Ναι, Γκουάλτο, ο Γεροπάντι άφησε όλο το χτήμα του σε σένα. Είναι πραγματικά θαυμάσιο. Αυτό το παιχνίδι τελικά είναι στα αλήθεια θαυμάσιο. Το ράντζο του Μπάνμπικτον είναι το καλύτερο ράντζο όλης της περιοχής. Δεν μου φαίνεται περίεργο που ο Αρπάχτρας θέλει να το κλέψει. Μα το Βασιλιά Γεώργιο, κανείς δεν θα με διώξει από το κτήμα μου, κανείς και ποτέ. Εκείνο το κόκκινο παλτό θα τον τρελάνει αυτό το ταύρο. Κοίτα, ένα μεγάλο σκυλί. Ίσως να θέλει να παίξει μαζί μου. Παίζει πολύ σκληρό παιχνίδι όμως. Θα έλεγα ότι αυτό το κτήνος μάλλον δεν με συμπαθεί και τόσο πολύ. Πρέπει να είμαι ασφαλής εδώ επάνω. Τώρα που το ξανασκέφτομαι δεν είναι. Νομίζω ότι είναι καλύτερα να πιάσω τον ταύρο από τα κέρατα. Είδατε τι γίνεται εκεί πέρα. Αυτό είναι καλύτερο από ό,τι φανταζόμουν. Θα ξεφορτωθούμε και αυτό το περιπλανόμενο, το Λουκι Λουκ. Ήσυχα, αγόρι μου, κάτσε φρόνημα. Θα έλεγα ότι είσαι καταπληκτικός, Λουκι Λουκ. Μπορώ να βοηθήσω σε τίποτα εγώ? Ναι, θα με υποχρέωνες αν έβγαζες αυτό το κόκκινο παλτό από πάνω σου για να πάψει αυτός ο ταύρος να μας κυνηγάει. Πολύ ευχαρίστως. Πάμε να φύγουμε! Το βραστό βγήκε, ελάτε όλοι για μάσα! Μάλλον θα εννοεί ότι το βραδινό είναι έτοιμο, κύριε. Ο Σαμ μαγείρεψε το φαγητό, σερ, και εγώ έχω το θλιβερό καθήκον να του σερβίρω. Έλα λοιπόν, πεινάω πολύ. Θεοί, καλέ, τι είναι αυτό? Αυτό είναι το αγαπημένο μου φαγητό. Κροταλία σκορδαλιά. Περίεργο, αλλά τώρα δεν αισθάνομαι και τόσο πεινασμένος, ξέρετε. Ναι, πω, αυτοί οι καλοί άνθρωποι μοιράζονται το φαγητό μαζί μου. Είναι απέσιο, αλλά εμείς τα σκυλιά είμαστε πολύ ευγενικά για να το γυρίσουμε πίσω. Μετά από εκείνο το απέσιο δείπνο, ο Γκουάλτο και εγώ πήγαμε στην πόλη για να βρούμε μερικούς εργάτες να δουλέψουν στο ράντσο του. Και χάρηκα πραγματικά όταν τον είδα να φοράει τα συνηθισμένα ρούχα της Δύσης. Χαίρομαι πραγματικά που σε βλέπω να φοράς τα συνηθισμένα ρούχα της Δύσης, Γκουάλτο. Αλήθεια, πες μου, νομίζω ότι αυτό το look μου πάει. Είναι πολύ καλύτερο από εκείνη την κόκκινη αηδία που φόραγε πριν. Δεν είχα φανταστεί ότι ο Τζακ Αρπάχτρας ήταν στην πόλη και κατέστρωνε σχέδια για βασαρίες. Αυτό σήμαινε πολλά προβλήματα για τον Γκουάλτο. Θέλω να δημιουργήσω προβλήματα στον Γκουάλτο. Έτσι λοιπόν και εμφανιστεί πουθενά εδώ γύρω, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε, εντάξει? Έχει μας εμπιστοσύνη, έχει μας. Ωραία, θα έχουμε κι άλλες εξελίξεις σε λίγο. Αν ξεφορτωθεί σε εκείνο τον ελαφρύ πόδι. Θέλεις άλλη μια γουλιά από αυτό, Τζακ? Συγγνώμη, Τζορτ, πρέπει να φύγω. Πρόσεχε παρακαλώ το ειδικό μπουκάλι μου. Από εδώ, Γκουάλτο. Είναι πολύ περίεργο. Πρόσεχε το σκαλοπάτι, Γκουάλτο.
Καλησπέρα σας κύριοι. Εγώ ψάχνω για μερικούς εργάτες. Τους χρειάζομαι να με βοηθήσουν στο ράντζο μου με καλό μισθό, ρεπό τα Σαββατοκύριακα και ένα ωραίο φλιτζάνι τσάι κάθε μέρα στις 5. Εντάξει, παιδιά, ας πετάξουμε αυτό το φραμπαλά έξω από εδώ. Α, γροθιές βλέπω. Α, αυτά τα έκανα κι εγώ όταν ήμουν πιο νέος. Πάρα πολύ εντυπωσιακό αυτό, Γουάλντο, φίλε μου. Και εσύ δεν πας πίσω, Λουκ. Πρόσεχε που πηγαίνεις, παραλίγο να σπάσεις το μπουκάλι του Τζακ. Πας γυρεύοντας, φίλε. Τα καταφέρνεις πολύ καλά μόνος σου, μικρέ. Όχι ακριβώς. Μου φαίνεται ότι τσαλάκωσα λιγάκι το πουκαμισό μου. Δεν είμαι σε καλή φόρμα. Ελάτε όλοι για την πρωινή μάσα. Νομίζω πως εννοεί ότι το πρωινό είναι έτοιμο, σερ. Αυτό ακριβώς εννοώ, μπράβο. Θα έλεγα ότι όλη αυτή η περιπέτεια μου άνοιξε την όρεξη. Λοιπόν, Γουάλντο, αρχίζεις να γίνεις αληθινός καουμπόι. Είσαι πολύ ευγενικός, Λουκ. Ο Σαμ μαγείρεψε το πρωινό, σερ, και για άλλη μια φορά έχω το θλιβερό καθήκον να το σερβιρώ εγώ. Αυγά σφουγγάτο, λακέρδα και κάτι που μοιάζει με μπισκότα. Ένα πλήρες πρωινό, κύριε. Εμείς τα σκυλιά λατρεύουμε το χορταστικό πρωινό. Όμως και εμείς δεν πρέπει να το παρατραβάμε το σκηνή. Ο Γουάλντο και εγώ κατευθυνθήκαμε προς την πόλη για μερικές προμήθειες και για ένα πρωινό. Μην με ξεχάσετε, κύριε. Υποσχεθήκατε να μου φέρετε ένα σάντουιτς και τις εφημερίδες του Λονδίνου. Δεν σε ξεχνάω, Τζάσπερ. Ω, τι ωραία που είναι η εξοχή. Είναι τόσο ήρεμη και γαλήνια. Δεν συμφωνείς κι εσύ, Λουκ, Όχι. Να τι έγινε, από εκεί, Θα έλεγα ότι πέσαμε σε ενέδρα, όπως λέτε και εσείς καουμπόιδες της Δύσης. Ναι, νομίζω ότι πρέπει να ζητήσουμε τη βοήθεια του Σερίφη. Πάμε όλοι! Δεν χρειάζονται ιστορίες. Δεν μ' αρέσουν οι θυμωμένοι άντρες, προτιμώ τους πράους. Σερίφη, μου φαίνεται ότι έρχονται προβλήματα. Μας είχαν στήσει ενέδρα. Ναι, πρέπει να σας πω ότι έχετε καθήκον να πάτε όλοι σας να σλάβετε εκείνους εκεί τους παράνομους. Αυτό κάνω. Ψηλά τα χέρια. Μου λέτε, σας παρακαλώ, τι συμβαίνει εδώ πέρα, Σερίφη. Θα σου πω εγώ τι συμβαίνει. Ο Τζακ ο Αρπάχτας βρέθηκε στο ποτάμι και αυτό δεν ήταν ατύχημα. Ναι, βρήκαμε το καπέλο του και αυτό εδώ ήταν δίπλα του. Ω, τι βλέπω, είναι το καμουτσίκι μου θα έλεγα. Βλέπετε, το παραδέχεται κιόλας. Κλείστε μέσα, Σερίφη. Μια στιγμή, παιδιά. Ο Γουάλντο βρισκόταν μαζί μου όλη την ημέρα. Να συλλάβεις κι αυτόν. Ναι, κλείς τους μέσα και τους δύο. Φαίνεται ότι ήθελαν να ξεφορτωθούν και εμένα. Θα έλεγα, Λουκ, ότι αυτό είναι συνταγματικά παράνομο. Ναι, μου φαίνεται ότι μπλέξαμε πολύ άσχημα. Πράγματι, ήρθε σχεδόν η ώρα για τσάι και εμείς ακόμα δεν φάγαμε ούτε πρωινό. Φοβερό. Ω, Θεέ μου, είναι σχεδόν ώρα για το τσάι και ο κύριος μου δεν έχει γυρίσει ακόμη. Ίσως τελικά αναγκαστώ να φάω ένα από αυτά τα μπισκότα. Σώθηκα! Μόλις γύρισαν με το σάντουιτς μου. Να πάρει! Δεν είναι κανείς εδώ. Το άλογο είναι η Τόλη και ο Λούκι Λουκ πρέπει να έχει προβλήματα. Πρέπει να πάω να το Το δω. ίδιο και ο αφέντης μου. Ω, Θεέ μου. Χαίρομαι που το κατάλαβαν. Διαφορετικά, αν είχα την υποψία ότι έτρεχα τόσο δρόμο άδικα θα πέθαινα. Δεν έκανα εγώ τόσο δρόμο για το τίποτα. Ήρθε η ώρα για τα δικαστήρια. Σηκωθείτε όλοι. Ο εντιμότατος δικαστής Ρόις Πλιν έρχεται στην αίθουσα. Και τώρα πριν αρχίσουμε, ας κάνουμε ένα λεπτό σιγής για τον αγαπητό μας συμπολίτη, τον Τζακ Αρπάχτρα. Το μόνο πράγμα που απέμεινε για να μας τον θυμίζει είναι αυτό το μπουκάλι. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Οι άνορκοι έχουν μόνο ένα λεπτό για να μας δώσουν την απάντησή τους στην υπόθεση κατά του Γουάλντο και του φίλου του Λούκι Λουκ. Όχι, κύριε. Σαν πολύ στενάχωρα δεν είναι εκεί μέσα. Ναι, εκτός αυτού βρίσκονται και σε δύσκολη κατάσταση. Δώσε αυτό στο Λούκι Λουκ. Ένα μπισκότο. Ναι, που έχει ένα μήνυμα μέσα. Εγώ θα φέρω την Τόλη από την άλλη μεριά. Με συγχωρείτε. Excuse me. Με συγχωρείτε για την ενόχληση. Ω Θεέ μου, και πώς θα το δώσω αυτό το μήνυμα. Συγχωράστε με, σας ζητώ συγγνώμη, σας παρακαλώ, αν δεν σας ενοχλώ. Έχω να ρίξω από τότε που έπαιζα κρίκετ, αλλά θα δοκιμάσω. Το μπισκότο του Σαμ. Η Ντόλη είναι στο παράθυρο, Λουκ. Και τώρα, μήπως μπορεί κάποιος από εσάς τους ενόρκους να μας διαβάσει την απόφαση. Αυτοί οι δύο είναι ένοχοι.
προσπαθήσω να κάνω κάτι για να καθαρίσω το όνομά μας. Απασχόλησε τους, Γουάλντο. Ευχαρίστησής μου, Λουκ. Να ζει κανείς ή να μη ζει. Ιδού η απορία. Τι είναι καλύτερο για το πνεύμα, να υπομένει τα μέρη. Θα μπορούσε τουλάχιστον να πει ένα γεια σου πρώτα. Να πάρει, ο Λουκ εξαφανίστηκε. Θα τον πιάσεις αργότερα. Ας τελειώνουμε με αυτό τον ελαφρυπόδι πρώτα. Νομίζεις ότι ο Λουκ καταλάβει το σχέδιό μας? Λέω καλύτερα να πάω να το πω στο αφεντικό. Αχα, το ενστικτό μου δεν με γέλασε, Ντόλι. Όλη αυτή η φασαρία έγινε για να πάμε μόνο 2 τετράγωνα. Θα μπορούσε να περπατήσει. Ο Λούκι Λουκ το έσκασε, αφεντικό. Νομίζω ότι κατάλαβε το σχέδιό μας. Δεν μπορεί να αποδείξει τίποτα αν δεν με βρει πρώτα. Μου φαίνεται ότι σε βρήκα. Βρε ανόητε, ο Λουκ σε ακολούθησε. Πιάσ' τον αμέσως. Μα πού είναι το όπλο μου? Το δανείστηκα εγώ. Ελπίζω να μην σε πειράζει. Και τώρα ας πάμε να επισκεφτούμε το σερίφι, φίλε. Πρώτα όμως θα ήθελα να μου πεις πώς κατάλαβες πως είμαι ακόμα ζωντανός. Είναι απλό. Η πρώτη φορά που είδα το ειδικό μπουκάλι σου ήταν σχεδόν γεμάτο. Σήμερα είναι σχεδόν άδειο. Και αφού μόνο εσύ έπινες από αυτό το μπουκάλι, φαντάστηκα ότι είσαι ακόμα ζωντανός και κρύβεσαι κάπου εδώ. Είσαι έξυπνος, Λουκ, υπάρχουν όμως και ξυπνότεροι. Ψηλά τα χέρια. Μη βιάζετε και τόσο πολύ. Εσύ να σηκώσεις ψηλά τα χέρια. Πιάσ' τους, γερό μου. Σηκώστε ευγενικά τα χέρια σας, κύριε ξενοδόχε, σας ευχαριστώ. Ώστε εδώ λοιπόν έχουν κρυφτεί όλοι και παίζουν εκείνο το παιχνίδι το εμπρός πάμε. Νομίζω ότι θα τους κάνω παρέα. Ω Θεέ μου, όπως λένε εδώ στη Δύση, κάποιος μου την έφερε από πίσω. Του έπεσε το όπλο του. Πιάστε τον! Μην αφήσετε να ξεφύγουν. Πιάστε τους. Σας ευχαριστώ, Σαμ. Θα έλεγα ότι ξαναγυρίζουν για να τις φάνε πάλι, Σαμ. Πρόσεξε. Όμως εμείς τους περιμένουμε, συνέδερα. Αυτό το παιχνίδι δεν φαινόταν τόσο δύσκολο όταν άρχισε. Θες καμιά βοήθεια, Λουκ? Σας ευχαριστώ πολύ για την προθυμία, φίλοι μου, αλλά τα πράγματα εδώ είναι εντάξει. Ο σερίφης και ο δικαστής ήταν πολύ θυμωμένοι με το σχέδιο του Τζακ Καρπάχτρα ενάντια στη δικαιοσύνη και τιμώρησαν αρκετά σκληρά αυτόν και τους φίλους του. Ενώ ο Γουάλντο Μπάνμιγκτον, από απλός νεοφερμένος, έγινε ένας καλός και σεβαστός πολίτης. Χάρη σε σένα, Λουκ, τώρα είμαι ένας σεβαστός πολίτης της πόλης αυτής. Σε ευχαριστώ. Εσύ και ο δικός σου ο Τζάσπερ έχετε... Τζάσπερ! Σαμ! Τι συμβαίνει εδώ πέρα? Τζάσπερ, μπορείς να μου πεις τι σημαίνουν όλα αυτά, Αφού τα προβλήματα τελείωσαν για καλό, Σερ, είπα να κάνω μερικές διακοπές. Ναι! Ο κύριο Τζάσπερ και εγώ θα πάμε να ψάξουμε για χρυσάφι. Όπως λένε εδώ στη Δύση, πίσω από αυτό το βουνό υπάρχει πολύ χρυσάφι, Σερ. Πάρε ένα μπισκοτάκι, Τζάσπερ. Όχι, ευχαριστώ, Σαμ. Φυλάω την όρεξή μου για το χρυσάφι που θα βρούμε. Λοιπόν, καλή τύχη. Bye! Δεν μου λες, Λουκ, νομίζω ότι θα γυρίσουν πλούσιοι. Λουκ, μα πού είσαι? Λουκ, παλιόφιλε, πού είσαι? Λουκ! Είμαι ένας φτωχός και μόνος κάουμπόι που είναι μακριά από το σπίτι του. Και για μια φορά επιτέλους εκείνο το ανόητο σκυλίο Ρανταπλάν μας έχασε. Έπρεπε να φύγω από εκεί πέρα. Δεν μπορούσα να αντέξω εκείνα τα μπισκότα με τίποτα. Πήραν μέρος με τη σειρά που ακούστηκαν οι ηθοποιοί Μάνος Βενιέρης, Ματίνα Καρά, Λάζαρος Ανδριώτης, Γιώργος Μάζης, Ηλίας Πλακίδης. Η εγγραφή του ήχου και το μιξάζ έγιναν στο στούντιο Σκλαβής από τον Κώστα Σκιαδά. Προσαρμογή διαλόγων, σκηνοθεσία Δήμητρα Δημητριάδου. Παραγωγή Μάγια Παπανδρέου.